θα σας δείξω. Τώρα θα παίξουμε ξανά, ήταν και online αλλά part 2 και σε άλλον κωδικό. Αυτή την πόρτα. Συγγνώμη για τη φασαρία, αλλά το βίντεο θα διαρκήσει 1 λεπτό. Ο ένας μου κωδικός, αν θέλετε να σας το πω. Περιμένετε, δεν θα σας το πω τώρα. Τώρα θα σας το πω. Ο ένας μου κωδικός λέγεται το name Euro 1998 και ο κωδικός είναι 2310 721 775. Άμα θέλετε μπείτε, δεν είναι μεγάλο level, αλλά δεν έχω καλά πράγματα. Δεν ξέρω τι θα κάνετε, αλλά αυτό το κωδικό εδώ τώρα που παίζω δεν σας το λέω με τίποτα. Εκεί πάτε έτσι γίνεται, γιατί θα πάτε αυτό? Ας μπούμε λίγο να παίξουμε με καμιά ομάδα. Θα σας δείξω το level μου. Να δω τι έχει βάλει ο άλλος, γιατί αυτό το κωδικό μου τον είπε ένα παιδί μέσα από το παιχνίδι. Sorry για τη φασαρία. Έχω το freeze που παγώνει τα άλλα tank και το έχω M2 και το tank λέγεται Viking και το έχω M1 αναβαθμισμένο. Κάνε στην άκρη ρε παπατσίδες. Τον έφαγα, δεν υπάρχει λύση. Yeah baby. 10 κρυστάλλους. Ναι. Να δω. Το βίντεο θα διαρκήσει 7 λεπτά. Το κάνω. Τι θέλεις ρε, ήδη 3 λεπτά πήγανε. Γρήγορα περνάνε τα λεπτά. Τι να μην το κάνω 7, πώς να το κάνω? 5 θα το κάνω, να δω. Εγώ έμειναν λίγα λεπτά. Ναι, όχι, δεν θα σας αφήσω έτσι. Δεν θα σας αφήσω έτσι. Ω, 2 άτομα. Yeah. Ζωή ρε. Ζωή. Ζωή. Ευτυχώς. Πάω να το φάω. Όπα. Όπα, Gangnam Style. Sexy lady. Οπ. Gangnam Style. Άμα το δεν μπορώ να κρατήσω καλά το ποντίκι, να δω ποσά. 4 και 13 και 15. Έφυγα. Μη φοβηθείτε για μένα. Δεν θα σας κάνω τίποτα. Δεν θα σας κάνω τίποτα. Δεν θα σας κάνω τίποτα. Έτσι. Βλάκα δεν με τρώει ρε. Ζών δεν είναι τώρα. Έμεινα λίγα λεπτά. Έμεινα λίγα λεπτά. Δεν μ' αφήνει ήσυχο.
Ρε, πώς θα το φάω. Θα βάλω μουσική σε αυτό το βίντεο. Όχι! Ευτυχώς. Εκεί τι έχουν στήσει, πόσα ναρκοπαίδια, 5. Πω, τα ζω. Έρχομαι, φίλε μου. Θα πάμε μαζί. Κανένας δεν είναι εδώ, ρε. Βλάκας είναι αυτός, ρε, δεν βαράει. Έτσι, αυτοκτόνα, φίλε μου, αυτοκτόνα. Αυτοκτόνα. Δεν αυτοκτόνησε το παιδί μου. Ρε, άμα είχα τώρα το Ισίντα που βάζει ζωή στους δικούς μου και μειώνει ζωή στους άλλους, M3, θα τους έτρωγα σε 1 λεπτό. Ούτε 1 λεπτό, μερικά δευτερόλεπτα. Φίλε μου, πόσο χαίρομαι που μου τρως. Εδώ τελειώνει το βίντεο. Γεια σας.